Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο της WellFed με θέμα το ευζήν της γάτας. Γεια σου Σύση. Γεια σου Νίκο. Μετά το πρώτο επεισόδιο μου στείλανε πολύ για το θέμα της υγρής και της ξηράς τροφής. Τι γνώμη έχεις γι' αυτό? Η αλήθεια είναι ότι το ιδανικό στο να δίνουμε μια γάτα είναι η υγρή τροφή. Η υγρή τροφή όμως με βάση αυτά που χρειάζεται η γάτα και όπως είπαμε και στο πρώτο μας επεισόδιο, ότι χρειάζεται πρωτεΐνη και ζωικά λιπαρά. Η ξηρή τροφή έχει μπει στο σπίτι του καταναλωτή, δηλαδή στο σπίτι ενός ανθρώπου που έχει μια γάτα ή γενικά ζώο, είτε σκύλος είναι είτε είναι γάτα, για λόγους ευκολίας. Γι' αυτό έχει δημιουργηθεί και η ξηρά τροφή. Συνήθως οι ξηρές τροφές που κυκλοφορούν στο εμπόριο πρόκειται για ένα είδους τροφής οι οποίες είναι χαμηλές σε ζωική πρωτεΐνη και ζωικά λιπαρά και είναι πολύ υψηλές σε υδατάνθρακα και γενικά σε σιτηρά, καλαμπόκι και μη αναγραφόμενα σωστά συστατικά. Οπότε για εμένα, σαν WellFed, η άποψή μας είναι ότι η υγρή τροφή είναι το α και το ω στη σύντηση της γάτας μας. Ναι, να σου πω την αλήθεια, εμένα με έχει βολέψει πολύ η ξηρή τροφή στο σπίτι για τη γάτα μου, οπότε θα πρότεινες να κάνω κάτι τώρα που προτιμώ την ξηρή τροφή και όχι την υγρή? Ναι, γι' αυτό και είμαστε εδώ σήμερα σαν WellFed και σου προτείνουμε δύο σειρές, τη Slow Oven Baked και την Go Fresh, την Instacut. Είναι δύο ξηρές τροφές οι οποίες παρέχουν τα απαραίτητα ζωικά λιπαρά και τις ζωικές πρωτεΐνες που χρειάζεται η γάτα σου. Ιδανικό είναι να κάνεις μία μεικτή σύντηση για να μπορείς να φύγεις από το πλαίσιο της ευκολίας και να ευχαριστήσεις και γευστικά περισσότερο τη γάτα σου. Άρα για ανθρώπους οι οποίοι χρησιμοποιούν μόνο ξηρή τροφή λόγω οικονομικών θεμάτων, γιατί η υγρή δεν είναι τόσο φθηνή όσο είναι η ξηρή, τι θα πρότεινες? Κοίτα, τώρα αφού έχει πέσει το οικονομικό κομμάτι στη συζήτησή μας, καμιά φορά η αγορά που κάνουμε ενός προϊόντος δεν σημαίνει ότι πραγματικά είναι φθηνό εν τέλει στην καθημερινότητά μας. Πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ το τι ακριβώς δίνουμε, γιατί σίγουρα το καλαμπόκι είναι πολύ πιο φθηνό από ότι είναι το κρέας. Ωραία. Σαν υλικάκια από μόνα τους. Και μην ξεχνάμε ότι αυτό που πρέπει να φάει η γάτα εν τέλει είναι ζωική πρωτεΐνη. Θα του πω πολλές φορές και πρέπει να γίνει, πώς να το πω, πρέπει να το καταλάβουμε ότι ζωική πρωτεΐνη ίσον γάτα. Οπότε ό,τι διαλέξεις, ακόμα και για την ευκολία σου, πρέπει αυτό που θα διαλέξει να βάλει στο πιάτο της να έχει αυτά τα στάνταρ. Φυσικά, γιατί πάρα πολλοί δεν βλέπουν τον εαυτό τους σαν ιδιοκτήτες, αλλά σαν γατογονείς, οπότε θέλουν να δώσουν και το καλύτερο προς το παιδί τους, σε εισαγωγικά, δηλαδή τη γάτα τους. Απλά θεωρώ ότι πάρα πολλοί είναι μπερδεμένοι. Σιγά σιγά πρέπει να δώσουμε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα και εμείς σαν εταιρεία είμαστε εδώ για να μπορούμε να βοηθήσουμε και να δίνουμε λύσεις σε κάθε στάδιο ηλικίας της γάτας. Άρα υπάρχουν και πιο εξειδικευμένες τροφές και ανάλογα με την ηλικία και το πρόβλημα της γάτας. Σωστά. Ένα ακόμα θέμα είναι ότι πολύ συχνά βλέπω ότι η γάτα μου δυσκολεύεται να πιει νερό, αν και από ό,τι κατάλαβα δεν χρειάζεται την υγρασία. Η υγρασία και η ενυδάτωση που είναι το ίδιο πράγμα είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο για την καθημερινότητα της γάτας. Διστάζει να πιει νερό γιατί οι περισσότεροι στο σπίτι μέσα δεν έχουν κάποιο τρεχούμενο συντριβάνι ή τέλος πάντων κάτι το οποίο να παρέχει τρεχούμενη ροή του νερού. Οπότε και η γάτα βαριέται να πιει νερό. Άρα ελκύεται στο τρεχούμενο νερό, Ναι, λόγω της φύσης της κιόλας. Γι' αυτό ή θα προσπαθήσουμε να παρέχουμε μια διατροφή η οποία να την καλύπτει σε υγρασία, όπως είναι η υγρή τροφή, είτε μπορούμε να τα κάνουμε συνδυαστικά. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε μια μεικτή σύντηση και να έχουμε και ένα συντριβάνι, το οποίο να της διασφαλίζει ότι αυτό το νερό που θα πίνει είναι φιλτραρισμένο και καθαρό. Και τώρα μιλάμε για την υγιεινή της γάτας σε διατροφή, αλλά στον χώρο της υγιεινής, όπως αναφέραμε και στο πρώτο επεισόδιο, μπορεί να υπάρχουν κάποιες θυσοσμίες λόγω ούρων. Εκεί πέρα τι μπορώ να κυνηγήσω για τη γάτα μου?
μια γάτα η οποία είναι μέσα στο σπίτι να είναι λίγο πιο, και για αυτήν πιο εύκολο, αλλά και για τον άνθρωπο. Αναφερόμαστε τώρα στην υγιεινή. Η υγιεινή είναι ένα πολύ συνδυαστικό κομμάτι με το χαρακτήρα της γάτας. Η γάτα είναι από τα πιο καθαρά ζώα που συναντάμε και αυτό μας το δείχνει καθημερινά ότι ναι μεν κοιμάται 17 ώρες, αλλά τις υπόλοιπες ώρες που δεν κοιμάται θα παίξει 10 λεπτά και όλες τις υπόλοιπες ώρες θα αγλύφεται. Άρα σημαίνει από μόνη της είναι ένα ζώο το οποίο θέλει και απαιτεί καθαριότητα. Αυτό που διαφέρει με το σκύλο, γιατί πολλοί, και για δεύτερη φορά θα το πω, ταυτίζουν αυτά τα δύο ζώα, είναι ότι η γάτα δεν μπορεί να βγει έξω να κάνει την ανάγκη της, οπότε εμείς σαν γονείς πρέπει να της παρέχουμε μία μολεκάνη και ένα είδος άμμου που να την εξασφαλίζει ότι δεν θα της προκαλέσει κάποια προβλήματα αλλεργικά και θα έχουμε και ένα καθαρό χώρο και εμείς σαν άνθρωποι. Οπότε η υγιεινή της γάτας συγκριτικά με το σκύλο είναι πολύ διαφορετική. Ο σκύλος πάει τη βόλτα του, κάνει την ανάγκη του, γυρνάει στο σπίτι. Η γάτα, επί της ουσίας η τουαλέτα της είναι στο σπίτι. Οπότε αυτό που πρέπει ένας γατογονιός να προσέξει είναι η ποιότητα άμμου που θα χρησιμοποιήσει στην αμμολεκάνη. Επίσης η καθαριότητα σε εισαγωγικά, δηλαδή η άμμος, δείχνει πάρα πολλά για τη γάτα μας, δηλαδή την υγεία της γάτας μας. Και πρέπει και εμείς να παρακολουθούμε την άμμο και όχι απλά να πετάμε τα περιτώματα. Δηλαδή, αν η γάτα μας ουρεί καθημερινά, σημαίνει ότι δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα με το οροπητικό μας. Αν η γάτα μας, τα περιτώματά της είναι πιο υδαρή, σημαίνει ότι αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα δυσανεξίας ή αν συνεχιστεί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, θα πρέπει να επισκεφτούμε το κτηνίατρο. Πολλοί γονείς ανησυχούν και δοκιμάζουν πάρα πολλούς άμμους. Ποια είναι η ιδανική άμμος για τη γάτα μας? Η απάντηση είναι ότι κάθε γάτα και πάλι είναι μοναδική. Σημαίνει ότι χρειάζεται και μια άλλη άμμο. Μια άμμο η οποία να προσφέρει και καθαριότητα στο σπίτι και να είναι αντιμικροβιακή. Δηλαδή υπάρχουν άμμοι οι οποίοι κυκλοφορούν στο εμπόριο με άνθρακα ή ζεόλιθο, που σημαίνει ότι αυτόματα και να μεταφερθεί κάποιο μικρόβιο σε εισαγωγικά στο σπίτι, ο ζεόλιθος θα το προστατεύσει, ο άνθρακας θα το έχει απορροφήσει. Δεν υπάρχει η λεκάνη ή η άμμος που δεν μεταφέρεται ποτέ μες στο σπίτι. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν ισχύει, γιατί και εγώ σαν κηδεμόνας 2 γατών, ό,τι και αν έχω προσπαθήσει να κάνω, όσο καλή άμμος κι αν είναι, αυτό δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. Κατάλαβα. Και άρα να φανταστώ και το πώς, τι έχει μέσα η κάθε άμμος και το οτιδήποτε πάλι είναι σημαντικό σαν την τροφή, ώστε να προστατεύσουμε και τη γάτα αλλά και εμάς από τις οσμές, από την άνεση της γάτας. Σωστά. Και επίσης ήθελα να ρωτήσω, έχει μεγάλη διαφορά το που θα τοποθετήσω τη λεκάνη μέσα στο σπίτι? Θα είναι κάτι που θα αλλάξει στην συμπεριφορά της γάτας? Μου αρέσει πάρα πολύ η ερώτησή σου, γιατί δεν έχουν αναφερθεί πάρα πολύ για το πού πρέπει να βάλουμε την αμμολεκάνη και πού την τροφή της και πού το νερό της. Ιδανικό είναι, αν έχουμε ένα πιο ευρύχωρο σπίτι, η αμμολεκάνη να είναι αρκετά μακριά από το σημείο που είναι η σύτηση της γάτας μας ή το νερό μας. Και ο λόγος είναι ότι όπως και εμείς δεν θα τρώγαμε ποτέ στην τουαλέτα μας. Φυσικά. Είναι κάτι αντίστοιχο. Οπότε επειδή είναι ένα μικρό ζώο δεν σημαίνει ότι δεν θέλει και αυτό τις δικές του παροχές, σωστές παροχές. Οπότε ιδανικά θα είναι να το έχουμε αρκετά μέτρα μακριά από την ποτίστα και τα ίστρα που έχουμε. Να προτιμήσουμε αμμολεκάνες οι οποίες να είναι ευρύχωρες για την γάτα μας. Είτε είναι κλειστές είτε είναι ανοιχτές. Αυτό εξαρτάται από το χαρακτήρα της γάτας. Κάποιες φοβούνται, οπότε προτιμήσουμε μια πιο κλειστή αμμολεκάνη. Κάποιες είναι πιο έτσι ναζιάρες και δεν τις νοιάζει. Οπότε και μια ανοιχτή αμμολεκάνη είναι και μεγαλύτερη ευκολία για εμάς. Μπορούμε άμεσα να καθαρίσουμε την αμμολεκάνη. Τώρα, για το σημείο της τροφής που θα τοποθετήσουμε, θα προτιμήσουμε να μην έχουμε κάποιο πλαστικό, να είναι σαν οξύδωτο. Και αυτό γιατί
πάλι υπάρχουν μικροοργανισμοί παντού και μην ξεχνάμε ότι η γάτα μας κινείται ελεύθερα σε όλους τους χώρους του σπιτιού. Άρα μεταδίδονται τα μικρόβια. Ακριβώς. Οπότε και πάλι πηγαίνουμε στο σημείο ότι πρέπει να επιλέξουμε μία άμμο η οποία να μας προστατεύει και εμάς και τη γάτα και να είμαστε καθαροί. Να τονίσω ότι καλό είναι να μην καθαρίζουμε αμολεκάνες, πιατάκια με χλωρίνες και όλα αυτά, γιατί αυτόματα θα δημιουργήσουμε μία γάτα η οποία θα έχει αλλεργίες. Άρα πρέπει να αποφεύγουμε και στο πάτωμα τις χλωρίνες. Ακριβώς. Με ένα λευκό ξιδάκι αραιωμένο είμαστε πάρα πολύ καλά και πάρα πολύ καλυμμένοι να καθαρίσουμε την αμολεκάνη μας, τα πιατάκια ή οτιδήποτε τέλος πάντων αποτελεί τμήμα της γάτας μας. Έχω παρατηρήσει ότι κάποιες τροφές τις τρώει λίγο πιο δύσκολα η γάτα ή παρόλο που τρώει κοτόπουλο σαν γεύση, δυσκολεύεται να φάει κάποια παρόμοια τροφή. Έχεις κάποιο tip γι' αυτό? Λοιπόν, μην ξεχνάμε ότι η γάτα είναι κυνηγός. Και σαν κυνηγός, η γάτα τρώει το θύραμα σε θερμοκρασία που είναι το θύραμά μας, π.χ. Αν η υγρή τροφή που δίνουμε είναι στο ψυγείο, π.χ. ή βρίσκεται σε ένα χώρο ο οποίος είναι κρύος, τότε, αν δούμε ότι δεν μπορεί να τη φάει, τι πρέπει να κάνουμε? Μπορούμε αν είναι σε κονσέρβα, μπορούμε να βάλουμε λίγο χλιαρό νερό, να το αφήσουμε 5-10 λεπτά ώστε να πάρει τη θερμοκρασία που είναι χλιαρό και να το σερβίρουμε. Αν δούμε ότι η γάτα μας δυσκολεύεται να φάει, καλό είναι να την αφήσουμε και λίγο νηστική. Όχι πολλές ώρες, δεν θα πάθει κάτι, για να της δώσουμε το κίνητρο στο να πεινάσει. Γιατί συνήθως οι γάτες που βρίσκονται μέσα στο σπίτι τα έχουν όλα έτοιμα. Δεν κυνηγάνε για να βρουν το θύραμά τους. Οπότε λίγο ας τις αφήσουμε και κάποιες ωρίτσες νηστική. Ναι, επειδή δεν ξοδεύουν και ενέργεια για να κυνηγήσουν και Ακριβώς. το θύραμα. Αυτό ήταν το σημερινό μας επεισόδιο, Σύση. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθες και σε περιμένουμε και για ένα ακόμα επεισόδιο. Εγώ σας ευχαριστώ, αλλά σας έχω μία έκπληξη. Λοιπόν, 3 από εσάς. Να τα φέρουμε λίγο μπροστά. 3 από εσάς θα κερδίσουν 2 μήνες δωρεάν σύντηση συν άμμο. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι like, follow Wellfed Cat Food και tag ένα φίλο σου ή μία φίλη σου ή ακόμα και τη γάτα σου αν έχει Instagram και μπαίνεις αυτόματα στη κλήρωση. Ευχαριστούμε πολύ στη Wellfed λοιπόν και αυτά ήταν από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ.